Μέρος δεύτερο. Παρόλο τους σεισμούς, παρόλο τις πλημμύρες, παρόλα όλα βλέπεις στέκουν ακόμα. Άρα κάτι πάει στραβά. Είναι γλυκιά η καρέκλα. Είναι γλυκιά η καρέκλα, είναι γλυκό το χρήμα. Αλλά τι να τα κάνεις τα λεφτά όσα και να αποκτήσεις, αφού υπάρχει ο θάνατος. Και στο τέλος, ένα 60 θα πάρεις. Όπως είχε πει ένας σοφός, για να κυβερνήσεις κάποιος, πρέπει πρώτα απ' όλα να έχει μεγαλώσει στη χώρα του και δεύτερον και το βασικότερο, να την αγαπάει τη χώρα του. Όλοι όσοι πέρασαν από την Ελλάδα, κανείς δεν αγάπησε την Ελλάδα, κανείς δεν μεγάλωσε στην Ελλάδα, όλοι σπουδάσανε στο εξωτερικό, ζήσαν στο εξωτερικό και προσπαθούν τώρα να μας φέρουν το αμερικανικό σύστημα και στην Ελλάδα. Ξεκινώντας με ταυτότητες, με ένα σύστημα υγείας το οποίο δεν υπάρχει καν και πάμε για την καταστροφή. Πόσο ακόμα? Θέλετε δημοτικό σύμβουλο? Ελάτε, εγώ σας περιμένω. Μια δουλειά θέλω. Στο πράσινο ή στα σκουπίδια. Δεν ζητάω τίποτα το βαρύ, ούτε τίποτα το τρελό. Ούτε θέση θέλω, ούτε τίποτα άλλο. Να συμπληρώσω τα ένσημά μου θέλω και να παίρνω το μισθό μου. Αυτό θέλω. Αλλά εσείς προτιμάτε να έχετε τους ρουφιάνους σας εκεί μέσα. Εκεί η κατάντηση πρέβεζε. Μπράβο σας. Έχω οράματα για όλους σας. Για όλους έχω οράματα, έχω ηχογραφημένες που οι ίδιοι που δουλεύουν τώρα στο Δημαρχείο, στο Πράσινο, τι έκαναν και πώς απέκτησαν αυτή τη θέση. Εγώ δεν έχω θείο στην κορώνη που λένε. Έχω όμως αποδεικτικά στοιχεία τα οποία θα πάω σε έναν εισαγγελέα και όχι βέβαια εδώ στην Πρέβεζα, στην Αθήνα. Θα πάω να βρω έναν εισαγγελέα, θα του κάνω την κουβέντα που έκανα και εδώ, μόνο που εκεί θα υποθούν και τα ονόματα, ώστε να πληρώσουν αυτοί που μου έκαναν και bullying, που με εκμεταλλευτήκανε και που μου χρωστάνε και χρήματα, γιατί με είχαν στη δουλειά τους σαν νεοκόρο σε εκκλησία και η συμφωνία ήταν 400 ευρώ και μου λέει ο τράγος, τα 200 λέει θα σου δώσω εγώ ένα σπίτι να μείνεις πάνω από τη Μητρόπολη, ακριβώς από τη βιβλιοθήκη της Μητρόπολης έχει ένα σπίτι. Εκεί θα έμενα και δεν έμεινα ποτέ εκεί σε αυτό το σπίτι. Γιατί ήθελε να ερχόταν να κάνει τις ανομαλίες του ο Κύριος. Οπότε λοιπόν, θέλετε να βγούνε στη φόρα? Θα βγουν στη φόρα. Και θα βγουν στη φόρα όχι έτσι απλά. Με εισαγγελείς από Αθήνα, με ένορκες διοικητικές εξετάσεις, το τι συμβαίνει εδώ πέρα. Ήμουνα εγώ αυτός που έκλεισε τα σχολεία στις καταλήψεις του 92. Ο Αλέξανδρος Βούλγαρης, για όσοι με θυμούνται. Σας φέρθηκα σ' όλους σας όμορφα και ωραία και μου φερθήκατε σαν να ήμουν σκουπίδι και κανένας από εσάς δεν είχε τα αρχίδια
να έρθει να με γνωρίσει, να δει, έλα να δούμε τι άνθρωπος είναι αυτός, να πιούμε έναν καφέ μαζί. Αλλά παρά μόνο τι, ακούγατε τις ρουφιανίες του ενός και τα λουνού. Δεν έχω να κρύψω τίποτα. Γι' αυτό και δεν φοβάμαι και τίποτα. Καθαρός ουρανός, αστραπές δεν τις φοβάται. Οπότε, στο χέρι σας είναι να επιλέξετε. Γιατί σας είπα, έφτασα στα όρια μου. 10 χρόνια είμαι στο παρακαλυτό και να έχω τις 2 χοντροκόλλες επάνω και τον μαλάκα να μου πηγαίνω τα χαρτιά και να κάθομαι να περιμένω. Ξέρω που μένουν, ξέρω η οικογένεια ίσως που μένουν και δεν θέλω να φτάσουμε σε αυτά τα σημεία. Μη με αναγκάσετε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Ίσως να σας το είπα, αυτά να είναι τα τελευταία μου βίντεο. Σε περίπτωση που μου συμβεί κάτι, να ξέρετε ότι υπεύθυνος θα είναι ο δήμαρχος της Πρέβεζας, η προηγούμενη αντιδήμαρχος και δήμαρχος και ένας κύριος που έχει ήδη καπνοπολείο, πολυτελείας, και ένας ιερέας που ήταν στη Μητρόπολη της Πρέβεζας. Αυτοί ήταν οι κύριοι οι οποίοι μου άνοιξαν έναν πόλεμο χωρίς καν να τους έχω ενοχλήσει. Να τους έχω πει το παραμικρό. Οκ. Όσοι είστε λοιπόν από Πρέβεζα και εσείς που έχετε τους γνωστούς και τους φίλους, Γιάννη μου, δεν θέλω να πω επώνυμο, καταλαβαίνεις, κοινοποίησέ το σε παρακαλώ, να το δούνε. Θυμάσαι την τελευταία μας κουβέντα. Στο είχα πει, έχω ένα σακατεμένο γόνατο, τουλάχιστον περπατάω, και μια σακατεμένη μέση. Όταν εγώ 10 χρονών κουβάλαγα τα τσουβάλια, τα 50 κιλά κρεμμύδια πατάτες στον κόπι μαζί με το συγχωρεμένο τον μπάρμπα μου τον Μάνθο, άλλοι καθόντουσαν στο σπιτάκι τους και διαβάζανε για να πάνε στο σχολείο. Εγώ όμως και με δουλειά και το σχολείο έβγαλα και έμαθα και κάτι στη ζωή μου, γιατί δεν είναι το σχολείο, δεν είναι τα χαρτιά, δεν είναι τα πανεπιστήμια. Είναι το τι έχεις εκεί, στη βιβλιοθήκη σου. Και η βιβλιοθήκη είναι ό,τι υπέρτατο υπάρχει, η γνώση. Η γνώση και με το να διαβάζεις ενδιαφέροντα πράγματα είναι μεγάλο πράγμα. Ι1 στο στρατό, τα έχω αποδείξει όλα. Έχω ανεβάσει βίντεο με το απολυτήριο του στρατού μου, με τη θητεία μου, με τις βολές, με τις ασκήσεις, τα πάντα. Για δείξτε μας και μερικοί από εσάς, να δούμε κανένα paybook. Ξέρετε τι σημαίνει και paybook? Θα ρωτήσετε και θα μάθετε. Αυτά είχα να σας πω. Ό,τι βρέξει ας κατεβάσει. Εγώ σας είπα, δεν έχω τίποτα να χάσω. Εσείς έχετε? Αν έχετε, φροντίστε να με βάλετε σε μία δουλίτσα, γιατί αλλιώς θα με αναγκάσετε να φέρω τον πόλεμο πάνω στα κεφάλια σας. Αυτά είχα να σας πω. Να είστε καλά και αν δεν τα ξαναπούμε, ξέρετε ποιους να βρείτε.
τα φιλιά μου και την αγάπη μου. Και κάτι άλλο, όλα αυτά που έχω πει τώρα εδώ είναι καταγεγραμμένα, θα μπουν σε στικάκι και αν πάθω κάτι τα έχω δώσει σε άνθρωπο εμπιστοσύνης, τα οποία θα τα πάει σε εισαγγελέα στην Αθήνα αμέσως. Αυτά είχα να σας πω. Να είστε καλά.